καλή αθλητική είδηση της ημέρας από το Material Sportivo. Κυρίες και κύριοι, γεια σας. Είναι η εκπομπή Material Sportivo, εκπομπή που αναζητά το υλικό που μας δίνει έμπνευση και ζωή στην καλή αθλητική είδηση της ημέρας. Στο μικρόφωνο του Ionion FM, ο Γιάννης Σταθόπουλος. Μαζί μας σήμερα στο στούντιο του Ionion FM έχουμε ένα σπουδαίο αθλητή του Στίβου, τον κύριο Αλέξη Αλεξόπουλο, Ολύμπιαν, πρωταθλητή Ευρώπης στα 200 μέτρα και πρόεδρο του επανομαζόμενου Συλλόγου των Ολυμπιονικών του Πανελληνίου. Κύριε Αλεξόπουλε, σας ευχαριστώ πολύ για την τιμή της παρουσίας σας διαζώσης μαζί μας, ανήμερα της ονομαστικής σας εορτής. Χρόνια πολλά και σας καλωσορίζω για πρώτη φορά στο ραδιοφωνικό αέρα της Δυτικής Ελλάδας. Ευχαριστώ για τις ευχές. Χαίρομαι που σας βρίσκω. Ευχαριστώ για το αφιέρωμα στο Πανελλήνιο και για την αναφορά στο σύλλογο μας. Είναι γνωστό της πάσης, κυρίες και κύριοι, όχι μόνο στην Ελλάδα, αλλά και σε ολόκληρη τη γη, ότι ο νομός Ηλίας, από όπου και εμείς εκπέμπουμε ως Ionion FM, είναι ο τόπος που γέννησε τους Ολυμπιακούς Αγώνες. Δυστυχώς όμως δεν είναι και τόσο ευρέως γνωστή η συνδρομή του Πανελληνίου Γυμναστικού Συλλόγου στην αναβίωση των σύγχρονων Ολυμπιακών Αγώνων. Και αυτό είναι κάτι που τόσο ως Ionion FM, όσο και ως εκπομπή Material Sportivo, θέλουμε να ανατρέψουμε και να συμβάλλουμε και εμείς στην αύξηση της αναγνωρισιμότητας της συμβολής αυτού του συλλόγου στον Ολυμπισμό και τον ελληνικό αθλητισμό. Κύριε Πρόεδρε, ας ξεκινήσουμε από την αρχή. Πότε ιδρύθηκε ο Πανελλήνιος Γυμναστικός Σύλλογος και ποιες ανάγκες κάλυψε σε ένα ελληνικό κράτος που προσπαθούσε να βρει τότε την ταυτότητα και το βηματισμό του? Είναι γεγονός, ο Σύλλογος ιδρύθηκε τις 20 Φεβρουαρίου του 1891. Μάλιστα, τόσο παλιά. Τόσο παλιά, ναι. Ο σκοπός της δημιουργίας του ήταν, σύμφωνα με το καταστατικό του, η διάδοση του αθλητισμού σε όλα τα κοινωνικά στρώματα. Μάλιστα. Ήταν μια χώρα, η Ελλάδα, αν γυρίσουμε σε εκείνη την εποχή, η οποία είχε μόνο 70 χρόνια ελευθερίας, σύγχρονης ελευθερίας. Σωστά. Μια χώρα που προσπαθούσε να βρει τις δομές της σε όλα τα επίπεδα, που ταλαιπωρήθηκε από διάφορες καταστάσεις, και μέσα σε όλα αυτά υπήρχαν κάποιοι εμπνευστές του αθλητισμού, όπως ο Κοτσελόπουλος, ο Έμνης Κοτσελόπουλος, ο πρώτος γραμματέας του Συλλόγου, ο οποίος έβαλε σαν στόχο να δημιουργήσει ένα αθλητικό σωματείο με σκοπό τη διάδοση του αθλητισμού. Α, ήταν δική του ιδέα. Δική του ήταν η ιδέα, ναι. Okay. Και ο πρώτος πρόεδρος ήταν ο Ιωάννης Φωκιανός, από τους πιο δραστήριους γυμναστές της εποχής. Μάλιστα. Γνωρίζουμε ότι ο Πανελλήνιος Γυμναστικός Σύλλογος αποτέλεσε την αφορμή ή, για να το πω καλύτερα, τη βάση για τη δημιουργία και άλλων σημαντικών συλλόγων. Θέλετε να μας πείτε ποιοι είναι αυτοί? Τα σωματεία που βοήθησε ο Σύλλογος να ιδρυθούν επίσημα ήταν ο Εθνικός, ήταν η Παναχαϊκή, ήταν το σωματείο του Βόλου, Μεσσηνιακός, ήταν πάρα πολλά σωματεία. Όπως είπαμε και νωρίτερα, οι δομές δεν υπήρχαν στη χώρα εκείνη την περίοδο, και ουσιαστικά στον αθλητισμό το κομμάτι, την ευθύνη να αναπτύξει τον αθλητισμό σε όλη τη χώρα, έμεσα λοιπόν να δημιουργήσει σωματεία και αλλού, την είχε ο Πανελλήνιος. Κάτι που, άκου να δεις. Κάτι που αντικαταστάθηκε στην πορεία με Υπουργεία Αθλητισμού, με ομοσπονδίες κτλ. Εδώ αξίζει να πούμε ότι ο Σύλλογος σε πολύ μεγάλο βαθμό είχε την ευθύνη για όλα τα αθλήματα, μιας και η πρώτη ομοσπονδία ιδρύθηκε ένα χρόνο μετά την πρώτη διοργάνωση των σύγχρονων Ολυμπιακών Αγώνων. Δηλαδή για 6 χρόνια ο Πανελλήνιος έπρεπε να παίξει το ρόλο των ομοσπονδιών, αλλά και της ΕΟΕ, η οποία ιδρύθηκε τη χρονιά της. Βέβαια, ιδρυθήκατε πιο νωρίς από την Ελληνική Ολυμπιακή Επιτροπή. Και αν δεν κάνω λάθος, κάποια σχέση έχετε και με την ίδρυση του Παναθηναϊκού, κύριε Πρόεδρε? Κάνω λάθος? Ο Σύλλογος έχει μια σχέση με την ίδρυση του Παναθηναϊκού. Ο Γιώργος Καλαφάτης, ο οποίος ήταν αθλητής του Πανελλήνιου Γυμναστικού Συλλόγου, θέλησε να εισάγει το ποδόσφαιρο στο Σύλλογο. Το σωματείο τότε ήταν κλασικό, ήταν άλλες εποχές, ξαναλέω, πιο αυστηρά τα πράγματα. Okay. Έτσι λοιπόν τον βοηθήσανε να ιδρύσει ένα δεύτερο σωματείο, το οποίο θα καλλιεργούσε το άθλημα του ποδοσφαίρου, το οποίο το είχε γνωρίσει στην Αγγλία, όπου και γύρισε από τις σπουδές του, και το οποίο στην πορεία εξελίχθηκε στον γνωστό μας Παναθηναϊκό Αθλητικό Όμιλο. Μάλιστα, για να ξέρετε, οι φίλοι του Παναθηναϊκού, ποιες είναι οι ιστορικές σας αναφορές. Ευχαριστούμε πολύ, κύριε Πρόεδρε, για αυτές τις αναφορές. Πραγματικά είναι πάρα πολύ ενδιαφέρουσες και, αν μη τι άλλο, δείχνουν και την αθλητική προέλευσή μας, την αθλητική ιστορία αυτού του τόπου εν τέλει. Πείτε μου τώρα, ποια είναι η σύνδεση του Πανελληνίου Γυμναστικού Συλλόγου με το Ολυμπιακό κίνημα και ποια είναι η συνδρομή του στην αναβίωση των σύγχρονων Ολυμπιακών Αγώνων?
Όπως όλοι ξέρετε, ο Ιωάννης Φωκιανός ήταν, όπως είπαμε και νωρίτερα, ένας από τους πιο δραστήριους γυμναστές της εποχής. Mm-hmm. Ήταν, ας πούμε, από τους ρομαντικούς, από τους θαυμαστές των Ολυμπιακών Αγώνων με τη μορφή που είχαν στην αρχαιότητα, που ουσιαστικά γινόντουσαν και για την παύση όλων των πολέμων, αλλά και για την ανάδειξη της Ρώμης της νεολαίας. Επαναλαμβάνω βέβαια εδώ ότι ήταν άλλες εποχές, να θυμηθούμε ότι άργησε λίγο η συμμετοχή των γυναικών, αλλά τέλος πάντων εξελίχθηκε το Ολυμπιακό κίνημα, έτσι. Σωστά. Και εξελίσσεται ακόμα. Ο Ιωάννης Φωκιανός, λοιπόν, καλλιεργούσε την ιδέα του αθλητισμού στη χώρα μαζί με κάποιους άλλους γυμναστές της εποχής. Ο Κοτσελόπουλος είχε την ιδέα, το όραμα να ιδρύσει τον Πανελλήνιο Γυμναστικό Σύλλογο. Και ως εκ τούτου, ο Πιέρτη Κουμπερτέν, που και αυτός καλλιεργούσε από το εξωτερικό το όραμα της αναβίωσης των Ολυμπιακών Αγώνων σε μια σύγχρονη φυσικά μορφή τους, όταν αντιλήφθηκε τη δημιουργία αθλητικού σωματείου στη χώρα, ήρθε σε επαφή και αναπτύχθηκε μια σχέση αλληλογραφίας, άλλες οι εποχές, μεταξύ του Πιέρτη Κουμπερτέν, του Ιωάννη Φωκιανού και του Συλλόγου, προκειμένου να δώσουν μια όθηση στο να γίνουν οι Ολυμπιακοί Αγώνες πάλι ένα γεγονός το οποίο θα ενώνει τους λαούς και κυρίως την νεολαία των λαών. Η αλληλεπίδραση μεταξύ αυτών των ανθρώπων οδήγησε τον Ιωάννη Φωκιανό να δώσει κατευθύνσεις αθλητικές για το πώς πρέπει να είναι όλη αυτή η νέα προσπάθεια για τη συγκεκριμένη διοργάνωση. Κάτι το οποίο ο Πιέρ Ντι Κουμπερτέν το ασπάστηκε προκειμένου να γίνουν οι πρώτοι Ολυμπιακοί Αγώνες, και ως αποτέλεσμα αυτής της συνεργασίας ήρθε το ιδρυτικό συνέδριο της ΔΟΕ, το οποίο έλαβε χώρα το 1894. ΔΟΕ, να πούμε, η Διεθνής Ολυμπιακή Επιτροπή. Σωστά, συνεχίστε. Σωστά, η Διεθνής Ολυμπιακή Επιτροπή. Όπου στο πρώτο ιδρυτικό συνέδριο που έγινε στο Παρίσι, στη Σορβόνη, αναπόφευκτα ο Πιέρ Ντι Κουμπερτέν κάλεσε με επίσημη επιστολή του τον Σύλλογο του Πανελληνίου Γυμναστικού Συλλόγου. Τον Πανελλήνιο, βέβαια. Βέβαια, ναι, κάνοντας αναφορά στον Ιωάννη Φωκιανό. Γυρνώντας πίσω σε εκείνη την εποχή, το Διοικητικό Συμβούλιο του Πανελληνίου Γυμναστικού Συλλόγου αναζήτησε τον άνθρωπο που θα μπορούσε να εκπροσωπήσει στο καλύτερο δυνατό επίπεδο τον Σύλλογο αλλά και τη χώρα, προκειμένου να υπηρετήσουν την ιδέα των Ολυμπιακών Αγώνων. Και επέλεξε να δώσει την εκπροσώπηση σε έναν λάτρη των σπορ, λάτρη των αθλημάτων, τον Βικέλα, τον Δημήτρη Βικέλα. Κάτοικο Παρισίων, αν δεν κάνω λάθος. Αυτός ήταν και ο λόγος που επελέγει αρχικά, γιατί ήταν δύσκολες οι μετακινήσεις σε άλλες εποχές, όπως είπατε. Και γι' αυτό το λόγο ο Δημήτριος Βικέλας, όταν έλαβε την επιστολή με την οποία του ζητούσαν να εκπροσωπήσει το Σύλλογο αλλά ουσιαστικά και τη χώρα, επαναλαμβάνω, δεν υπήρχε ούτε καν Υπουργείο εκείνη την εποχή για τον αθλητισμό Υπουργείο. Ναι, ναι. Δέχτηκε με μεγάλη χαρά και στην επιστολή του μάλιστα αναφέρει ότι θα είναι πολύ επιφυλακτικό. Το δέχεται, είναι μεγάλη τιμή για αυτόν, αλλά φοβάται ότι ίσως να μην φανεί αντάξιος. Σε κάθε περίπτωση όμως θα προσπαθήσει να αντιπροσωπεύσει το Σύλλογο και τη χώρα στο μεγαλύτερο δυνατό βαθμό. Μία επιστολή που, αν δεν κάνω λάθος, την έχετε ακόμα στα αρχεία σας, έτσι δεν είναι, κύριε Πρόεδρε? Έχουμε και άλλες επιστολές του Βικέλα στο αρχείο του Πανελλήνιου Γυμναστικού Συλλόγου. Είναι η πολιτιστική, παύλα, αθλητική κληρονομιά της χώρας. Ακριβώς. Δεν είναι του Πανελληνίου μόνο. Ακριβώς. Σίγουρα ανήκει στον Πανελλήνιο, είναι στο αρχείο μας, αλλά νομίζω ότι είναι η περιουσία ολόκληρης της χώρας, ολόκληρου του λαού μας, γιατί όλη η χώρα συνεισέφερε στην αναβίωση των Ολυμπιακών Αγώνων και είναι και δική μας Ολυμπιακοί Αγώνες. Και έτσι ο Βικέλας εκπροσώπησε τη χώρα, εκπροσώπησε το Σύλλογο, παρέστη στη Σορβόνη στο Διοικητικό Συνέδριο, με συνεχείς επιστολές ενημέρωνε το Διοικητικό Συμβούλιο για την πορεία του συνεδρίου, ενημέρωσε ακόμα και για τις υποψήφιες πόλεις, μέσα στις οποίες ήταν και η Αθήνα, και με δική του πάλι επιστολή, χειρόγραφη όλες αυτές οι επιστολές βέβαια και υπογεγραμμένες, ενημέρωσε ότι η Αθήνα επελέγει ως η πρώτη πόλη που θα φιλοξενήσει τους σύγχρονους Ολυμπιακούς Αγώνες και κατ' επέκταση η χώρα μας. Εδώ να πούμε ότι ο ρομαντισμός του Πιέρ Ντι Κουμπερτέν, που ήθελε να δώσει και την αξία στη χώρα που γέννησε το Ολυμπιακό κίνημα, είχε το Ολυμπιακό πνεύμα μέσα της καλλιέργησης του Ολυμπιακούς Αγώνες στην αρχαιότητα, τον έκανε να παραμερίσει τον εγωισμό. Δεν ζήτησε η χώρα του να είναι η πρώτη που θα διοργανώσει τους σύγχρονους Ολυμπιακούς Αγώνες. Αναγνώρισε, ανωτερότητα δείχνει αυτό, αναγνώρισε τη συνεισφορά της χώρας μας και η χώρα ανέλαβε την διοργάνωση των πρώτων των σύγχρονων Ολυμπιακών Αγώνων.
το 1896 και από εκεί και πέρα η ιστορία είναι λίγο πολύ γνωστή. Με βάση όλα αυτά που ακούσαμε να μας αναφέρετε για τη συνδρομή του Πανελληνίου στην αναβίωση των Ολυμπιακών Αγώνων, ο σύλλογος σας θα έπρεπε κατά με να ονομάζεται Σύλλογος του Ολυμπισμού ή Σύλλογος του Ολυμπιακού Κινήματος. Όμως, ο Πανελλήνιος έχει αποκτήσει και δικαίως τον τίτλο του Συλλόγου των Ολυμπιονικών. Για πείτε μας, κύριε Αλεξόπουλε, μερικούς από τους κορυφαίους Ολυμπιονίκες, αλλά και Ολύμπιανς και λοιπούς κορυφαίους αθλητές που βγήκαν από το σύλλογό σας. Πριν προχωρήσω σε αυτό, θέλω να σου αναφέρω καταρχήν 2-3 πράγματα που είπες, ότι βεβαίως ο Ολυμπισμός και το Ολυμπιακό Κίνημα δεν μπορεί να ανήκει σε κανένα σύλλογο, ούτε μπορεί να είναι προσωνύμιο κάποιου σύλλογου. Ανήκουν, φαντάζομαι, στους λαούς όλης της γης, στους λαούς που συμμετέχουν στους Ολυμπιακούς Αγώνες, στους λαούς που σέβονται τους Ολυμπιακούς Αγώνες και όσα αυτοί πρεσβεύουν. Σωστά. Εδώ επίσης να σου υπενθυμίσω ότι οι Ολυμπιακοί Αγώνες, όπως δημιουργήθηκαν με την συμβολή, σημαντική συμβολή του Ιωάννη Φωκιανού και του Δημητρίου Βικελά, χάσαν κάπου τον προσανατολισμό τους και γι' αυτό παρουσιάστηκε ανάγκη της διοργάνωσης της Μεσοολυμπιάδας, την οποία πάλι πρωτοστάτησε η χώρα μας και ο Πανελλήνιος, έτσι ώστε να επανέλθει στο αθλητικό ιδεώδες. Πολύ καλά κάνετε και το αναφέρετε. Οι Ολυμπιακοί, γιατί είχαν αρχίσει να χάνουν. Το 1906, σωστά. Είχαν αρχίσει να χάνουν λίγο την αθλητική χρειά τους, αλλά και το τι πρεσβεύει αυτή η αθλητική χρειά, όχι την υπεροχή, αλλά την άμυλα και το σεβασμό του ενός απέναντι στον άλλον. Μάλιστα. Και εκεί πάλι είχε συνεισφορά και ο Πανελλήνιος, αλλά είχε συνεισφορά και η χώρα μας. Εξαιρετικά ενδιαφέρον και αυτό το στοιχείο που μας λέτε. Δεν είναι και αυτό το στοιχείο γνωστό. Προσωπικά δεν το ξέρα και δεν έχω κανένα πρόβλημα να το πω. Και σας ευχαριστούμε και πάλι και για αυτή την αναφορά, αναφορικά με την Μέσο Ολυμπιάδα. Σωστά. Όσον αφορά τους Ολυμπιονίκες του Συλλόγου, είναι αρκετοί κυρίως από τις πρώτες Ολυμπιάδες. Ναι. Τα σημαντικότερα ονόματα, όπως οι περισσότεροι από όσους ασχολούνται με τον αθλητισμό γνωρίζουν, είναι ο Τσικλητήρας, ο Γιωργαντάς, ο Κακούσης, ο Καρασιβδάς, ο Βασιλάκος, ο οποίος ήταν ο δεύτερος νικητής στο μαραθώνιο σύμφωνα με τα αποτελέσματα, ναι, σύμφωνα με τον ίδιο ο πρώτος, γιατί στη διαδρομή δεν τον πέρασε κανείς. Εδώ δεν ερχόμαστε να αλλάξουμε βέβαια την ιστορία. Καλά, σαφώς. Όμως ο Χαρίλαος Βασιλάκος ήταν και ένας πρωτοπόρος του αθλητισμού γενικά και ήταν ο άνθρωπος που έφερε και το βάδιν στη χώρα. Πρωτοπόρος σαν αθλητής του Πανελλήνιου και σαν άνθρωπος του Πανελλήνιου, έφερε ένα νέο άθλημα στην χώρα. Και αναφορικά με τα νέα αθλήματα, κύριε Πρόεδρε, αφού το επισημαίνετε, θέλω να αναφέρω και για το handball, αλλά μην διακόψω τον ερμό σας. Για πείτε. Δεν είναι ο ερμός μου, είναι ότι θέλω να κάνω μια αναφορά στους σύγχρονους αθλητές του Πανελλήνιου. Βεβαίως. Στην εποχή Ολυμπιάδα, όπως ήταν ο Κώστας ο Φιλιππίδης, Ολυμπιονίκης η Όλγα Ιβαζή και ο Κώστας ο Γκατσιούδης. Είναι πάρα πολλά τα παιδιά, θα δικήσω κάποιους, θα ξεχάσω κάποιους αυτή τη στιγμή, αλλά είναι μια σειρά ονομάτων, μια σειρά αθλητών. Μια παραγωγή Ολυμπιονικών, θα έλεγα εγώ. Εγώ θέλω να επισημάνω τον Κώστα του Φιλιππίδη που τον τιμήσατε και σας τιμά αυτό, τον τιμήσατε δεόντως για την ολοκλήρωση της αθλητικής του καριέρας, κύριε Πρόεδρε. Ο Κώστας ο Φιλιππίδης είναι ένα παιδί που ξεκίνησε τη ζωή του μέσα στον Πανελλήνιο. Ναι. Ο Κώστας ξεκίνησε από την ενόργανη στο σύλλογο. Mm-hmm. Παρέμεινε στο σύλλογο, επελέγει για να κάνει το άθλημα του πικοντό, το επέλεξε και ο ίδιος. Έκανε μια αξιοθαύμαστη αθλητική καριέρα, θα έλεγα εγώ. Είναι ένα πολύ σοβαρό παιδί. Θεωρώ ότι είναι τιμή μας που δέχτηκε να τον βραβεύσουμε. Είναι κομμάτι του σύλλογου, είναι φίλος μας. Τι ωραία λόγια. Μεγαλώσαμε μαζί. Τι ωραία λόγια. Ο σύλλογος οφείλει να αναγνωρίζει ότι η ιστορία του δεν θα υπήρχε αν δεν υπήρχαν αθλητές σαν αυτούς που αναφέραμε νωρίτερα. Mm-hmm. Δεν είμαστε εκεί για κανέναν άλλον. Κανείς δεν είναι εκεί για κανέναν άλλον παρά οι αθλητές οι οποίοι γράφουν την ιστορία των σωματείων τους. Μάλιστα. Ήθελα να πω κάτι νωρίτερα τώρα. Πείτε το. Πείτε το. Δεν είναι μόνο οι Ολυμπιονίκες που έχει ο κάθε σύλλογος ή δεν έχουν αξία μόνο οι Ολυμπιονίκες. Πολύ σωστά. Στην οποιαδήποτε διοργάνωση έχει σημασία και συμμετοχή. Εδώ θα ήθελα να τονίσω ότι ο Πανελλήνιος είναι το μοναδικό σωματείο παγκοσμίως, τουλάχιστον από αυτά που γνωρίζω εγώ, από την ιστορία που έχω διαβάσει εγώ,
που έχει τουλάχιστον έναν αθλητή ως εκπρόσωπο σε κάθε Ολυμπιάδα από το 1896 μέχρι και σήμερα. Αυτό είναι για ρεκόρ Guinness φυσικά και το σημειώνω, το κάνω και headline όπως λέμε και στα άπτεστα ελληνικά μας, στα χωριά μας, ειδικά στα χωριά της Δυτικής Ηλίας. Εγώ θέλω να συμπληρώσω σε όλους αυτούς που αναφέρατε και εσάς κύριε Αλεξόπουλε, γιατί εσείς δεν το είπατε και σωστά, είστε όμως Ολύμπιαν των 200 μέτρων και πρωταθλητής Ευρώπης, είστε μια σημαντική προσωπικότητα του ελληνικού στίβου. Μαζί λοιπόν με άλλους παλέμαχους αθλητές από τα σπλάχνα του Πανελληνίου, αναλάβατε τη διοίκηση σε μια πολύ δύσκολη συγκυρία για το Σύλλογο. Θέλετε να μας μιλήσετε σχετικά, κύριε Πρόεδρε, καθώς και για το ποιοι είναι οι στόχοι και ποιες οι επιδιώξεις σας για τον ιστορικό σας Σύλλογο? Σίγουρα το να βρεθούμε εμείς στην ηγεσία του Συλλόγου ήταν μια λύση η οποία ουσιαστικά ήταν ανάγκης, μιας και ο Σύλλογος μετά την αποχώρηση του έμνης του Μήνου Κυριακού αντιμετώπισε διάφορα προβλήματα και ήταν φυσιολογικό να αντιμετωπίσει αυτά τα προβλήματα μετά από την απώλεια του Μήνου Κυριακού. Ενός μεγάλου διοικητικού παράγοντα. Και οικονομικού, θα έλεγα, ευεργέτη του Συλλόγου. Μάλιστα. Σε πολύ μεγάλο βαθμό. Παραλάβαμε μια κατάσταση η οποία εκ των πραγμάτων ήταν δύσκολη κυρίως οικονομικά και όπως γνωρίζουμε πλέον όλοι οι πολίτες της χώρας, όπου δεν υπάρχει οικονομική ευχέρεια, υπάρχει και δυσκολία και στο διοικητικό κομμάτι. Σωστά. Παραλάβαμε ένα Σύλλογο με πάρα πολύ μεγάλες οφειλές, τις οποίες και ουσιαστικά προσπαθήσαμε να διαχειριστούμε και προσπαθούμε ακόμα να διαχειριστούμε. Το πρώτο μας μέλημα ήταν να τακτοποιήσουμε τις οικονομικές οφειλές του Συλλόγου, κυρίως σεβόμενη την ιστορία του, και δευτερευόντως να περάσουμε σε ένα δεύτερο βήμα, να αρχίσουμε διοικητικά και οργανωτικά να στείνουμε το Σύλλογο με ένα τέτοιο τρόπο, έτσι ώστε να αρχίσει να παράγει πάλι μεγάλους αθλητές και να προσφέρει όμως και στην νεολαία της περιοχής, μια περιοχή δύσκολη πλέον, να προσφέρει τη διέξοδο του αθλητισμού. Και τι ωραία να το κάνουν αυτό οι παλέμαχοι αθλητές του Συλλόγου. Δεν μπορούσε να το κάνει κανένας άλλος, φαντάζομαι. Όχι ότι εμείς είμαστε οι καλύτεροι, αλλά αν δεν υποκινείσαι από μια άδολη αγάπη και από ένα ρομαντισμό ουσιαστικά για το Σύλλογό σου, αλλά και για αυτό που υπηρέτησες και συνεχίζεις να υπηρετείς, δεν είναι εύκολο κάτι τέτοιο, ιδίως σε μια χώρα σαν τη δική μας, που ξέρουμε ότι το ταμείο του κάθε Συλλόγου μπορεί να χρησιμοποιηθεί με διάφορους τρόπους. Σωστά. Στόχοι και επιδιώξεις για τον ιστορικό σας Σύλλογο? Ο βασικός μας στόχος είναι να μπορέσουμε οικονομικά να ανταπεξέλθουμε στις τρέχουσες υποχρεώσεις όσο και στις παλιές οφειλές. Είναι κάτι που έχουμε κάνει τεράστιο αγώνα. Προσπαθούμε με κάθε μέσο που έχουμε. Θέλω να πω εδώ ένα πολύ μεγάλο ευχαριστώ στο Δήμο της Αθήνας, ο οποίος είναι ο μοναδικός μας συμπαραστάτης μέχρι σήμερα στην προσπάθεια να λειτουργήσει ο Σύλλογος με καλύτερες συνθήκες. Βέβαια. Και δευτερευόντως να αρχίσουμε να βάλουμε τις βάσεις για να γίνουμε πάλι κοιτίδα του αθλητισμού, αλλά πρωτίστως να πρωταγωνιστήσουμε στον εξυγχρονισμό του ελληνικού αθλητισμού, αλλά και να συνεισφέρουμε στην ανάπτυξη του αθλητισμού όπως επιβάλλεται σύμφωνα με αυτά που πρεσβεύουν οι ημέρες μας και η νεολαία. Αξίζει μια επίσκεψη, κυρίες και κύριοι, στις εγκαταστάσεις του Πανελληνίου Γυμναστικού Συλλόγου. Να σημειώσω ότι ο Πανελλήνιος διαθέτει τη μεγαλύτερη ιδιόκτητη αθλητική εγκατάσταση στον αστικό ιστό της Αθήνας, με στίβο, με κολυμβητήριο, κλειστό κολυμβητήριο, γυμναστήρια για πολλά αθλήματα, κλειστό γυμναστήριο για μπάσκετ, βόλεϊ, χάντμπολ και τα συναφή και πολλά άλλα. Και να γνωρίσετε το ιδιόμορφο μουσείο που έχει φτιάξει, τους κορυφαίους αθλητές που αναφέρθηκαν και λοιπά ιστορικά στοιχεία για τον ελληνικό αθλητισμό. Στην εντυπωσιακή εκδήλωση που κάνατε, κυρία Κλεξόπουλε, για την κοπή της πίτας σας, της πρωτοχρονιάτικης πίτας σας, μετά από 2 χρόνια ελαίο πανδημίας, εγώ προσωπικά μέτρησα περί τα 1500 άτομα και ήταν μια εκδήλωση που βραβεύτηκαν πλήθος αθλητών σας. Πείτε μας λοιπόν, ποια αθλήματα καλλιεργεί ο Σύλλογος και έχετε τόσο πολύ κόσμο, και να προσθέσω στην ερώτηση και ποια αθλήματα ή άλλες δραστηριότητες θα θέλατε να προσθέσετε στο παλμαρέ σας? Ο Σύλλογος αυτή τη στιγμή καλλιεργεί 12 διαφορετικά αθλήματα. Είναι ο στίβος, η κολύμβηση, το βόλεϊ, το μπάσκετ, το χάντμπολ, η ξυφασκία, το τζούντο με πολύ μεγάλη επιτυχία, όπως δεν θυμάμαι αν ανέφερα την ξυφασκία. Ναι, την είπατε. Okay. Και το χάντμπολ. Εδώ να πούμε λίγο για το χάντμπολ, ότι ήσασταν ο πρωτοπόρος σύλλογος αυτού του αθλήματος. Μου το είχατε πει σε μια παλαιότερη συνάντησή μας στον Πανελλήνιο. Θέλετε να το αναφέρετε, να το ακούσουν και οι ακροατές? Και λόγω
των ετών που λειτουργεί ο Σύλλογος δεν μπορούσε να μην είναι πρωτοπόρος. Από τα πρώτα σωματεία που καλλιεργήσαν το handball στη χώρα ήταν και ο Πανελλήνιος και στο... αυτό που αναφέρεται μουσείο είναι η αίθουσα του Διοικητικού Συμβουλίου, η οποία ουσιαστικά έχει τη μορφή μουσείου μετά από το μουσείο είναι, κυριολεκτικά μουσείο. Υπάρχει και ένα κύπελο πρωταθλήματος για τον Πανελλήνιο το 1929 στο handball. Ναι, είναι ένα άθλημα το οποίο αναπτύχθηκε το handball στα τέλη της δεκαετίας του 70 πάλι στη χώρα και έφερε και αυτό διακρίσεις με πολλούς αθλητές του Πανελλήνιου στην Ολυμπιάδα της Αθήνας. Και νομίζω ότι θα συνεχίσει και στο μέλλον. Και να επιστρέψω στην ερώτηση που σας έκανα. Ποια άλλα αθλήματα ή δραστηριότητες θα θέλατε να προσθέσετε στο παλμαρέ σας? Θα θέλαμε ουσιαστικά να επανεκκινήσουμε κάποια από τα αθλήματα που δεν καλλιεργούμε σε αγωνιστικό επίπεδο, όπως η πυγμαχία, όπως είναι όργανοι, όπως η ρυθμική κτλ. Αλλά είναι πολύ βασικό για εμάς να ακολουθήσουμε τη ροή της εποχής και να φέρουμε μέσα στο σύλλογο τα νέα αθλήματα που εντάσσονται στους Ολυμπιακούς Αγώνες. Όπως. Όπως για παράδειγμα το skateboard, το οποίο με πολύ μεγάλη επιτυχία μπήκε στην τελευταία Ολυμπιάδα, το break dance που θα μπει. Οπότε να μαζέψει όλα τα παιδιά που τα κάνουν στο πεδίο του Άρεως, να τα μαζέψετε σε μια πιο οργανωμένη κατάσταση μέσα στον Πανελλήνιο. Πολύ ωραία. Για να τους δώσουμε τη δυνατότητα να συμμετάσχουν στους Ολυμπιακούς. Πολύ ωραία, πολύ σωστά. Λέγαμε λοιπόν ότι είστε ο Σύλλογος των Ολυμπιονικών. Αποκαλείστε ο Σύλλογος των Ολυμπιονικών. Θα έχουμε Ολυμπιακούς Αγώνες ένα χρόνο. Θα υπάρχει, φαντάζομαι, και αυτή τη φορά συμμετοχή δική σας αθλητών. Πείτε μας, όπως σε κάθε Ολυμπιακούς Αγώνες από το 1896, πείτε μας ποιοι αθλητές υπολογίζετε δικοί σας να είναι αυτοί που θα συμμετάσχουν στους Ολυμπιακούς Αγώνες του χρόνου και θέλω και μια γενικότερη εκτίμησή σας, κύριε Πρόεδρε, για την ελληνική αποστολή και την πορεία αυτής στους Ολυμπιακούς Αγώνες του 2024 στο Παρίσι. Να ξεκινήσω από το δεύτερο ερώτημά σας. Ναι. Η ελληνική αποστολή φαντάζομαι ότι θα είναι αρκετά πολυπληθής όπως γίνεται τα τελευταία χρόνια, τις τελευταίες δεκαετίες θα έλεγα. Ναι. Ιδίως μετά την δεκαετία του 90. Έχουμε συνηθίσει να έχουμε αρκετές διακρίσεις από αθλήματα δημοφιλή αλλά και από αθλήματα μη δημοφιλή. Θεωρώ ότι ο Στίβος θα παίξει, θα τραβήξει το κουπί πάλι σε πολύ μεγάλο βαθμό για την ελληνική ομάδα. Έχουμε τον Μίλτο Τεντόγλου, ο οποίος από ό,τι δείχνει να είναι γερό το παιδί, θα παραμείνει σε υψηλό επίπεδο και θα απασχολεί πολύ ευχάριστα όλη τη χώρα αλλά και όλο τον κόσμο τον αθλητικό. Και πάρα πολλούς αθλητές οι οποίοι βγαίνουν τώρα, όπως η Ελένα Ιτζένκο, η Κατερίνα Στεφανίδη, εάν επιλέξει, σίγουρα θα είναι σε πάρα πολύ υψηλό επίπεδο. Εγώ τουλάχιστον προσωπικά έχω πολύ, πολύ μεγάλη εμπιστοσύνη σε αυτό το κορίτσι, παρόλο που το γνώρισα μόνο πολύ μικρό στο σύλλογο. Η οποία πέρασε από τον Πανελλήνιο, το ξέρουμε έτσι, και μετά είναι στη Φιλοθέη. Και μετά πήγε Φιλοθέη. Ναι, θέλω να ελπίζω ότι θα είναι μια πάρα πολύ καλή παρουσία και καθαρή παρουσία με την έννοια ότι παρουσιάζουμε αθλητές με ένα σχετικά καλό επίπεδο συμπεριφοράς και εικόνας γενικότερα. Πραγματικά επισημαίνω αυτό που λέτε για την καλή συμπεριφορά και την καλή εικόνα γενικότερα και την προσυπογράφω. Κυρία Αλεξόπουλε, εδώ θα πρέπει να κλείσουμε. Ήταν μεγάλη μας χαρά και τιμή η παρουσία σας στο στούντιο του UNFM ανήμερα της ονομαστικής σας εορτής και σας ευχαριστούμε για όλα όσα είπατε και κυρίως για τα ιστορικά δεδομένα, ώστε όσοι από το κοινό μας δεν γνώριζαν να ξέρουν στο εξής κάποια ονόματα όπως ο Βικέλλας, ο Τσικλητήρας, ο Φουκιανός, καθώς και την προέλευση των ομάδων τους. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Θα πρέπει να είμαστε όλοι περήφανοι για την ιστορία του αθλητισμού στη χώρα μας. Θα πρέπει να γνωρίσει όλη η χώρα τη σημαντικότητα όχι μόνο του Πανελληνίου αλλά τη σημαντικότητα της χώρας στην αναβίωση των Ολυμπιακών Αγώνων που είναι το μεγαλύτερο αθλητικό γεγονός παγκοσμίως. Σας ευχαριστώ πολύ κύριε Αλεξόπουλε. Εγώ σας ευχαριστώ. Κυρίες και κύριοι, ευχαριστώ πολύ και εσάς για την προσοχή. Καλή συνέχεια με την ακρόαση των εκπομπών του Ionion FM. Ήταν το Materiale Sportivo, η καλή αθλητική είδηση της ημέρας με τον δημοσιογράφο Γιάννη Σταθόπουλο από το Ionion FM.